Σχεδόν 3 χρόνια μετά το θάνατο του αρχιπυροσβέστη Ματθαίου Μάντσιου, που βρήκε βασανιστικό τέλος παλεύοντας μάταια να σώσει μια 44χρονη μητέρα 2 παιδιών, η αδελφή του νιώθει επιτέλους δικαιωμένη μετά τις ποινικές διώξεις που ασκήθηκαν σε βάρος 6 υψηλόβαθμων στελεχών της πυροσβεστικής, αλλά και σε βάρος του ιδιοκτήτη του οικίματος όπου προκλήθηκε η πυρκαγιά. Η οικογένεια του τραγικού θύματος, του Μάρθου Μάντζου, με ιδιαίτερη αγωνία περιμένει την ηθική δικαίωση. Η ελληνική δικαιοσύνη ήδη προσωποποίησε τους υπεύθυνους για τον τραγικό αυτό θάνατο και εκλήθησαν για απολογία 6 στελέχη του πυροσβεστικού σώματος και ο ιδιοκτήτης του καταστήματος στο Ισόγειο. Η δικαιοσύνη, η ανάκριση επέβαλε και περιοριστικούς όρους σε ορισμένους και από εδώ και πέρα μπαίνει στην ευθεία η υπόθεση ώστε να οδηγηθεί στο Συμβούλιο και σε κάποια στιγμή τελικά το δικαστήριο να δικάσει αυτούς που πραγματικά έχουν ευθύνη. Όλα είχαν ξεκινήσει γύρω στις 9 το βράδυ της 12ης Σεπτεμβρίου του 2014, όταν ξέσπασε πυρκαγιά στο κατάστημα με υδραυλικά που διατηρούσε ο σύζυγος της 44χρονη στο ισόγειο του διόροφου σπιτιού. Πολύ γρήγορα η φωτιά εξαπλώθηκε στο πατάρι που υπήρχε ανάμεσα στο ισόγειο και τον πρώτο όροφο και από εκεί οι καπνοί έπνιξαν όλο το κτίριο. Ο άτυχος αρχιπυροσβέστης μαζί με έναν ακόμη συνάδελφό του ανέβηκαν στο δεύτερο όροφο για να απεγκλωβίσουν τη 44χρονη γυναίκα. Ωστόσο δεν κατάφεραν να την εντοπίσουν παρά τις προσπάθειες που κατέβαλαν. Τότε βγήκαν από το διαμέρισμα του δευτέρου ορόφου και ενώ ο συνάδελφος του Ματθαίου εγκατέλειψε το κτίριο, ο 33χρονος αρχιπυροσβέστης μπήκε ξανά στο διαμέρισμα, πήγε στο υπνοδωμάτιο και από εκεί βγήκε στο μπαλκόνι του διαμερίσματος, καθώς καταλάβαινε ότι το οξυγόνο του τελειώνει. Από εκεί ζητούσε απεγνωσμένα βοήθεια, ενώ το κέντρο του ζητούσε να επαναλάβει. Όταν έφτασαν οι ενισχύσεις, ήταν ήδη πολύ αργά. Τι έλεγες, Βασιλική μου? Πως δεν είχε φλόγες εκεί που ήταν. Έχει πεθάνει γιατί τον εγκατέλειψαν. Ξεκάθαρα, εισέπνε μολυσμένο αέρα για πάρα πολλή ώρα. Καπνό, κανένας δεν τον βοήθησε, ενώ ο ίδιος ζήτησε βοήθεια, ο ίδιος τους είχε πει πού ακριβώς βρίσκεται, τι ακριβώς του συμβαίνει. Τελικά είχαν καταφέρει και τον είχαν ακούσει, όπως αποδεικνύεται από το καταγραφικό της πυροσβεστικής. Ακούσανε, δεν θελήσανε και σήμερα είναι κατηγορούμενοι. Μισό λεπτάκι, Βασιλική μου. Από το καταγραφικό της πυροσβεστικής, επειδή και εγώ και οι τηλεθεατές ενδεχομένως να μην καταλαβαίνουμε. Έχει καταγραφεί δηλαδή... Η συνομιλία, ναι, έχει καταγραφεί. Γιατί η θέση την οποία είχε... Όλη η συνομιλία και της πυροσβεστικής του κέντρου και της άμεσης δράσης το 100 όταν παίρνουμε, καταγράφονται όλα σε 24-ωρη βάση και ναι, φυλάσσονται στο αρχείο. Έχει καταγραφεί, άρα έχει φαίνεται καταγραφεί. Και η απάντησή τους ότι τον άκουγαν. Φυσικά και φαίνεται η απάντησή τους ότι τον άκουγαν. Δεν το παντάνε και του λέει «Κέντρο, θα με αφήσει να πεθάνω σήμερα». Αυτή είναι η τελευταία του κουβέντα. Έχει καταλάβει ότι τον αγνοούν. Είναι σίγουρο ότι τον λαμβάνουν. Συγκλονιστικό. Και επιπλέον ένας συνάδελφός του λεπτά αργότερα, γιατί φαίνεται στο καταγραφικό, ρωτάει το κέντρο. «Κέντρο, κάνεις ότι δεν ακούς. Τον έχουμε ακούσει, κινδυνεύει». Και πιο συγκλονιστικό ακόμα είναι ότι οι άνθρωποι που είχαν την ευθύνη να τον σώσουν εκείνο το βράδυ ισχυρίζονται στις καταθέσεις τους 2,5 χρόνια μετά ότι δεν ξέραν ότι κινδύνευε. Δεν γίνεται. Το ξέρανε όλοι. Οι διάλογοι έχουν έρθει στα χέρια φυσικά. Σου. Φυσικά. Όπου σε αυτούς τους διαλόγους είναι ότι θα με αφήσει να πεθάνω. Σε αυτούς τους διαλόγους λοιπόν είναι επί 4 φορές η κλίση του ότι αρχικά ενημερώνει τι συμβαίνει. Ως όφιλε. Στη συνέχεια λέει ξεκάθαρα ότι έχει πρόβλημα, ότι έχει μεταβεί στον μπαλκόνι του δευτέρου ορόφου. Ζητά τις συγκεκριμένες ενισχύσεις που συμφώνως των οδηγιών που έχει ξέρει ότι θα τους σώσουν. Μιλάει σε πληθυντικό αριθμό, δεν λέει ότι έχει πρόβλημα μόνο ο ίδιος. Λέει συγκεκριμένα «Κέντρο, έλα να μας σώσεις από τον μπαλκόνι». Είχε κι άλλο. Είναι σαφές ότι απευθύνεται σε παραπάνω από ένα άτομα. Ο πληθυντικός αριθμός είναι ξεκάθαρος. Και επιπλέον, όταν βλέπει ότι δεν απαντάει το κέντρο, του λέει «Κέντρο, έχω πρόβλημα», «Κέντρο, θα ξαπλώσω στο μπαλκόνι του δευτέρου ορόφου». Είναι λίγο πρακτικό το γιατί ξάπλωσε. Ακουμπώντας το κράσπεδο, τέλος πάντων, του μπαλκονιού, ο αέρας έκανε την κίνηση προς τα πάνω και γλίτωνε λίγο από όλο αυτό το καπνό που του ερχόταν προς τα πάνω.
πίστευε φυσικά ότι θα ζήσει και φυσικά ότι θα τον σώσουν, που δεν είδεν φαντάστηκε ότι θα τον αφήσουν να πεθάνει. Ποτέ, ποτέ, ποτέ. Και 4 φορές τους είπε την ίδια φράση: «Έχω πρόβλημα, τελειώνει ο αέρας μου, ελάτε να με σώσετε, ελάτε, καλό ενισχύσεις». Δεν το παντούσαν. Μόνος του ήταν σαν... Στον μπαλκόνι είναι μόνος του τελικά, ναι. Το ζευγάρι του έχει εγκαταλείψει το δεύτερο όροφο λεπτά πριν. Σύμφωνα με τους ισχυρισμούς του ίδιου. Να πούμε, Γιώτα, ότι σε αυτή την περίπτωση ήταν και η γυναίκα του ιδιοκτήτη που έχασε τη ζωή. Ήταν μια 44χρονη μητέρα και γι' αυτό... Μητέρα ή είχε να κάνει με τον άνθρωπο που είχε το... Βασιλική ήταν... Μητέρα δύο παιδιών. Μητέρα δύο παιδιών. Ναι, ναι, δύο ανήλικων παιδιών τότε. Που έμενε στο δεύτερο και γι' αυτό πήγε εκείνη την ημέρα ο Ματθαίος μαζί με το έχασε ζευγάρι τη ζωή του. Της και αυτό. Πήγε να σώσει, πήγε την, να σώσει γυναίκα την γυναίκα να την τραβήξει. Ξέρω, απλώς έγινε μια φωτιά και πήγε να περισσώσει και, την, απλά, και όλο το οίκημα. Ναι, γιατί ο κόσμος φυσικά δεν το γνωρίζει, κοπέλα, από τους καπνούς, από τους πυκνούς καπνούς που είχαν τυλίξει το διαμέρισμα. Είχε πέσει στην άκρη στο σαλόνι και ενώ την ψάχνανε παντού, σε όλο το σπίτι, πήγαν στο υπνοδωμάτιο, γι' αυτό γύρισε πίσω ο Ματθαίος. Γιατί το ζευγάρι του που ανέβηκαν μαζί για να επιχειρήσουν την κατάσβεση έφυγε, εγκατέλειψε. Ο ίδιος όμως δεν το έβαλε κάτω. Ήθελε να βρει, να εντοπίσει τη γυναίκα. Γι' αυτό έψαχνε ένα αγωνίως. Σε ποιο σημείο του σπιτιού ο βρίσκεται. Ο άνθρωπος αυτός έπεσε στο καθήκον. Αντί να πει κινδυνεύω, άστην να καεί την γυναίκα μέσα. Η άλλη όμως γιατί δεν άκουγε. Μπαίνει ακόμα πιο βαθιά, μέσα στις αναθυμιάσεις, μέσα στους καπνούς που βγαίνουν, τυλίγεται και προσπαθεί να τη βρει. Δεν τη βρίσκει στο ένα δωμάτιο όπως λέει η Ιώτα, δεν τη βρίσκει στο άλλο. Και προσπαθεί να δει πού έχει κρυφτεί για να σωθεί, γιατί ο κάθε άνθρωπος αυτό κάνει. Αγωνία για τη ζωή. Ο αδερφός της λοιπόν καλή βοήθεια. Γιατί κάμπος δεν τον ακούνε, για να μην πνιγούν και εκείνοι μέσα εκεί στους καπνούς και στις φλόγες. Γι' αυτό πάνε τώρα κατηγορούμενοι και μάλιστα με βαρύτατα αδικήματα οι όποιοι εμπλέκονται. Καταρχήν κάνουν ότι δεν ακούνε γιατί όντως δεν είναι εκεί. Όφιλα να είναι εκεί κάποιοι άνθρωποι και δεν ήταν εκεί. Φτάνουν σε λάθος χρόνο, καθυστερημένο αρχικά. Κατά δεύτερον, και που φτάνουν, δεν επιλαμβάνονται του ζητήματος ως όφιλαν. Δεν δέχονται οδηγίες, δεν θέλουν να πάρουν οδηγίες. Σε μια κατάσβεση πυρκαγιάς, όταν έχει άνθρωπο εγκλωβισμένο, προηγείται ο απεγκλωβισμός. Είναι ξεκάθαρο έτσι έργο της πυροσβεστικής αυτό. Έτσι είναι. Το πρώτο πράγμα που ενδιαφέρει τους πυροσβέστες, όταν πάνε σε μια πυρκαγιά, τέτοια πυρκαγιά, σε διαμέρισμα, σε μαγαζί, σε κατάστημα, το πρώτο πράγμα που κοιτάνε, πώς θα σώσουν τους εγκλωβισμένους. Με, οι δύο και από εκεί και πέρα να σβήσουν τη φωτιά. Ο τρίτος έμεινε, ο αδερφός της. Τούτος έμεινε, αυτός που την πλήρωσε, δυστυχώς. Πήγε να σώσει την γυναίκα που είχε κρυφτεί σε κάποιο χώρο για να γλιτώσει από τη φωτιά και από τους καπνούς και από τις αναθυμιάσεις και εκεί ο κακομοίρης αυτός ο αρχιπυροσβέστης που πήγε να σώσει τη γυναίκα παγιδεύτηκε και ο ίδιος και βρήκε το θάνατο στη βεράντα, στο μπαλκόνι όπως λέει. Είναι ξεκάθαρο ότι προηγείται ο εγκλωβισμός και εκεί είχαμε εγκλωβισμό δύο ατόμων. Ένα που πήρε τηλέφωνο και είπε ότι βρίσκομαι σε μια φωτιά, που είναι αυτή η γυναίκα, η μάνα δύο παιδιών. Και ένα δεύτερο που είναι το έργο του και το καθήκον του να τη σώσει, προσπαθεί, αντιμετωπίζει προβλήματα. Λέει ξεκάθαρο ότι η φιάλη του έχει τελειώσει από το οξυγόνο του και πλέον δεν μπαίνει σε ένα κόπο να κάνει τον υπερήρωα. Ήταν άνθρωπος κανονικός, δεν πίστευε ότι έχει συμπαντικές δυνάμεις που θα τον σώσουν και κάνει όλα τα προβλεπόμενα πράγματα ούτως ώστε να σωθούν από εκεί και πέρα. Παρ' όλα αυτά όμως οι πυροσβέστες που φτάσανε εκείνο το βράδυ εκεί θεώρησαν ότι είναι πολύ πιο σημαντικές οι περιουσίες των ανθρώπων, συνέχισαν να κατασβήνουν τη φωτιά σε άλλο σημείο από αυτό που βρισκόταν ο Μάθος. Γι' αυτό το διαχώρισα εγώ πριν, ότι πήγε η πυροσβεστική να σώσει το οίκημα. Ναι, η πυροσβεστική νοιάστηκε να σώσει πριν το οίκημα. Γιατί σχέση είχε αυτή η γυναίκα που τελικά την πήραν και αυτή η φλόγες και, μάλιστα, και η φωτιά μαζί. Μάλιστα, τα εγκύματα από την πίσω πλευρά του δρόμου. Δηλαδή είμαστε και σε άλλο δρόμο. Η πυροσβεστική έχει ένα συμβάν στην Ιπποκράτους 4 και επεμβαίνει σε άλλο δρόμο. Γιατί δεν έχει οργάνωση. Σίγουρα έχει φύγει από τη ζωή και ο δικός μου αδερφός και η μάνα αυτών των παιδιών, γιατί η πυροσβεστική παρουσιάστηκε η νύχτα εντελώς ανοργάνωτη. Μα κατηγορούνται σε βαθμό κακουργήματος. Δεν κατηγορήστε γιατί έκανες καλά τη δουλειά σου. Αν την είχαν κάνει καλά τη δουλειά τους. Άρα εσύ λες ότι δεν άκουγαν γιατί δεν ήταν εκεί. Δεν άκουγαν γιατί το κέντρο δεν τους ενημέρωνε σωστά.
γιατί επιπλέον δεν καταλάβαιναν, γιατί δεν θέλαν να το πιστέψουν, γιατί δεν δίναν καμία σημασία. Δεν μπορεί να έχεις έναν άνθρωπο που σου λέει πεθαίνω και να κάνεις ότι δεν ακούς. Είναι εγκληματικό. Και αυτό είναι καταγεγραμμένο. Φυσικά και είναι καταγεγραμμένο και επιπλέον. Δεν είναι σε μια έρημη κατοικία, είναι σε έναν δρόμο που έχει γείτονες. Τον βλέπανε. Τους έλεγαν, ένας άνθρωπος είναι στο μπαλκόνι, κάντε κάτι. Και οι μαρτυρίες των γειτόνων είναι... Σε ποιον όροφο? Στο δεύτερο. Και οι μαρτυρίες των γειτόνων είναι πάρα πολύ απλές. Δεν κάναν τίποτα. Δεν γίνεται να μην κάνεις τίποτα. Αν δεν κάνεις κάτι το λοιπόν, θα είσαι κατηγορούμενος. Από το καταγραφικό που έχεις στα χέρια σου, την απομαγνητοφώνηση, πόση ώρα καλούσες σε βοήθεια, πόση είναι η ώρα? Για 4 λεπτά, από τις 9 και 26 έως τις 9 και 30. Στη διάρκεια του 30 λεπτού της ώρας είναι που σταματάει πλέον η επικοινωνία. Είναι απλό γιατί σταμάτησε. Σταματάει να επικοινωνεί ή έχει χάσει όλες του τις αισθήσεις, τα πάντα? Στην κατάσταση στην οποία βρέθηκε, εισπνέοντας το μονοξίδι του άνθρακα, μπήκε σε κατάσταση υποξίας, εν πάση περιπτώσει, και έχασε τις αισθήσεις του. Πρέπει να ξαναπώ, το έχω πει πολλές φορές, ο ανέστητος δεν είναι νεκρός. Σε καμία των περιπτώσεων ο ανέστητος δεν είναι νεκρός και ξέρουν πολύ καλά πολλοί άνθρωποι ότι ο ανέστητος ενδεχομένως πονάει, ενδεχομένως ακούει, νεκρός πάντως δεν είναι. Και σε κάθε περίπτωση, και σύμφωνα με τους ιατροδικαστές που έχουν εμπλακεί στην υπόθεση, και σύμφωνα με τα δεδομένα που υπάρχουν, όταν ένας άνθρωπος βρίσκεται σε αυτήν την κατάσταση, αν του παρέχεις τις πρώτες βοήθειες που πρέπει, απλά πράγματα, να του δώσεις αέρα, γιατί αυτό δεν έχει, θα τον σώσεις. Πόση